πάει από εδώ κάτω. Βεβαίως. Θέλουμε να πάμε σε μια ταβέρνα. Εδώ δεν έχουμε ταβέρνα εμείς. Κοτήλι λέγεται. Αυτό που μας έδειχνε ψηλά που είναι. Εδώ Κοτήλι δεν έχουμε ταβέρνα. Υπάρχει ταβέρνα. Στα ταβέρνα μουσείο έλεγε ότι είναι. Όχι, δεν έχουμε σε αυτό το χωριό τέτοιο πράγμα. Τι έχει εδώ? Σε άλλο χώρο δεν έχει εδώ τέτοιο. Ταβέρνα έχει όπως πάμε για Ξάνθη, 14 χιλιόμετρα μένει για Ξάνθη και λέγεται το βουνό. Αυτή είναι η ταβέρνα που είναι, αλλά εδώ πάνω ταβέρνα δεν υπάρχει. Okay. Μήπως είναι λάθος στο τέτοιο. Είναι το κινητό λάθος. Ναι. Από εδώ τώρα πώς ξαναβγαίνουμε στο δρόμο? Θα πάτε ευθεία κάτω. Ναι. Δεν στρίβετε από εδώ. Εκεί που βλέπετε το σπίτι δεν στρίβετε. Βάθος. Και μετά στρίβετε. Θα δείτε τον δρόμο φυσικά. Τέλεια, και από ευχαριστώ εδώ, πολύ. Πάτε, δεν θα σας δυσκολέψει. Θα πάτε τέρμα κάτω ευθεία. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Πάντως εδώ στην Κοτήλη, εγώ στην Ξάνθη και εγώ στην Ξάνθη μένω τώρα ήρθα, αλλά δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Μήπως είναι λάθος το... Μία έτσι με θέα, με βεράντα είναι, με θέα, αυτό είδαμε που λέγεται και Κοτήλι. Να μην είναι δυνατό. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα, τι να πω. Ευχαριστούμε. Εγώ, το σπίτι μου είναι αυτό, τώρα δεν ξέρω εγώ. Δεν να σας πω. Έγινε, να είστε καλά. Και εσείς να είστε καλά, καλό δρόμο, να προσέχετε. Ευχαριστούμε πολύ. Τέρμα ευθεία κάτω. Πάει και αυτοκίνητο, δηλαδή, θα το μετά στρίβετε.